Είμαστε στο εκκλησάκι του Αγίου Βασιλείου, στην Αγροσικιά Πέδαση. Το εκκλησάκι χτίστηκε με πρωτοβουλία του Συλλόγου Παρασιωτών Αγροσικιάς, με τη βοήθεια όλων των κατοίκων του χωριού, ανεξαιρέτως, στην ανάμνηση του Αγίου Βασιλείου, ο οποίος είναι ο προστάτης Άγιος της Καπαδοκίας. Σήμερα, από το μεσημέρι, γυρίσαμε στο χωριό, όλο το χωριό, είπαμε τα εγκόμια του Αγίου Βασιλείου και αυτή τη στιγμή, μετά το πέρας του Εσπερινού, ο οποίος έγινε εδώ σε αυτό το εκκλησάκι, ακολουθεί δεξίωση του Συλλόγου προς τον κόσμο, ο οποίος είναι έξω από το εκκλησάκι και θα ακολουθήσει ένα μικρό λεντάκι. Να είστε όλοι καλά που έρχεστε και βοηθάτε το χωριό μας και τους συλλόγους. Σας ευχόμαστε και πάλι μέσα από την καρδιά μας χρόνια πολλά και ευτυχισμένο το καινούργιο.